Που ξέχει μάχασες, αχ, ουρνα τρουτσό μου. Ωρε το παιδί νόχιμο, ωρε που τάντα αχιόνια δισέ απ' τα βά, άι τώρα να τρούτσω μου τα βά, αχ, αριά. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα. Χρόνια πολλά σε όλους και καλές γιορτές να έχουμε. Ο αψινός λοιπόν γόρδος δεσμός θα προσαρμοστεί στο κλίμα των ημερών. Το κάναμε εξάλλου και πέρυσι και προσπαθήσαμε να το κάνουμε θεσμό και φέτος. Απόψε λοιπόν θα ακούσουμε δημοτικό τραγούδι. Θα ασχοληθούμε με το δημοτικό τραγούδι και πρέπει να σας πω ότι τον καλεσμένο για πρώτη φορά απόψε τον είχα ακούσει σαν στρατηγό του δημοτικού τραγουδιού. Η βαριά, στεντόρια φωνή είναι αυτή που γιόρτασε και χόρεψε και γλέντισε και σας έκανε πολλούς να δακρύσετε αλλά και να συγκινηθείτε πάρα πολλά τραγούδια, πανηγύρια και χορούς. Ο Γιώργος Τζαμάρας λοιπόν είναι απόψε καλεσμένος του γόρδου δεσμού, τον οποίον και καλησπερίζουμε. Κύριε Τζαμάρα, καλησπέρα και μας φιλοξενεί εδώ στο σπίτι του στη Λαμία. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με τιμήσατε, εμένα ιδιαίτερα και την οικογένειά μου. Και ευχόμαστε μέσα από την ψυχή μου χρόνια πολλά να έχετε, ευτυχισμένο το καινούργιος χρόνος και πάντα υγεία και ευτυχία στον καθέναν μας. Μάλιστα. Πόσο καταρχήν πρέπει να πω, για παράδειγμα μου και συγχωρέστε με, θα είναι μαζί μας. Θα μου επιτρέψεις, Κώστα, ναι, για μισό λεπτό, θέλω να ευχαριστήσω το φίλο μου τον Ηρακλή, τον κύριο Δήμου. Είναι φίλος, αδερφικός φίλος. Ασχολείται χρόνια με τη δημοτική παράδοση. Τον ευχαριστώ πάρα πολύ. Απόψε χαίρομαι ιδιαιτέρως που στη δικιά σας εκπομπή εδώ απόψε βρίσκομαι κοντά σας, με φιλοξενείτε κι εσείς στο πνεύμα της συνεργασίας, αλλά πολύ περισσότερο θα χαίρομαι ιδιαίτερα που βρίσκομαι κοντά σε έναν καταξιωμένο τραγουδιστή δημοτικών τραγουδιών, το Γιώργο τον Τζαμάρα. Γνωριζόμαστε από το 1970, αλλά τα τελευταία χρόνια που έχω μια εκπομπή στην τηλεόραση κοντά στην παράδοση έχουμε συνεργαστεί, αλλά λόγω της αγάπης στο δημοτικό τραγούδι πολλές φορές βρίσκομαι στις εκδηλώσεις που τραγουδάει ο Γιώργος ο Τζαμάρας. Σε παρακολουθάω χρόνια. Θα πούμε όλοι για όλα αυτά απόψε λοιπόν. Πάνω απ' όλα όμως να δείξουμε τον άνθρωπο Γιώργο Τζαμάρα, έτσι όπως πολλοί ίσως δεν τον ξέρουν, μακριά από τα πανηγύρια και από την πίστα στα διάφορα κέντρα. Λοιπόν, πόσα χρόνια τραγουδάτε, πόσα χρόνια είστε στο δημοτικό τραγούδι? 40 χρόνια. Πότε ξεκινήσατε για πρώτη φορά? Το 1961. Καταρχήν γεννηθήκατε στη Λαμία? Όχι. Πού γεννηθήκατε? Γεννήθηκα σε ένα μικρό χωριό, λέγεται Καράχασαν, της επαρχίας Δομοκού. Αυτό ήταν ένας συνοικισμός της Μαντασιάς. Λοιπόν, στη Μαντασιά μεγάλωσα. Ήρθα το 1961 στη Λαμία. Λοιπόν, τα υπόλοιπα χρόνια ήταν στο χωριό μου. Και ξεκινήσατε το δημοτικό τραγούδι γιατί? Γιατί ασχοληθήκατε? Πώς βγήκε αυτή η ενασχόληση? Με ποια αιτία? Κοίταξε, ο κάθε άνθρωπος γεννιέται και αγαπάει κάτι στη ζωή του. Ακριβώς το ίδιο συνέβη και σε μένα. Αγαπούσα πάρα πολύ το τραγούδι. Λοιπόν, αρχικώς βέβαια έπαιζα ακουρτεόν στην αρχή. Ξεκίνησα με ακουρτεόν. Ξεκίνησα με τον αδερφό μου τον Κώστα, τον συγχωρεμένο. Λοιπόν, σιγά τραγουδούσα παράλληλα. Έπαιζα και το όργανο, το ακουρτεόν και τραγουδούσα. Για λοιπόν να ξεδείξουμε το κουβάρι της ζωής σας σιγά σιγά. Μου είπατε λοιπόν γεννηθήκατε στη Μαντασιά Δομοκού, ήρθατε στη Λαμία και τραγουδήσατε για πρώτη φορά. Θυμάστε που τραγουδήσατε για πρώτη φορά και το πρώτο τραγούδι που τραγουδήσατε? Για πρώτη φορά? Για πρώτη φορά. Ναι, βεβαίως. Θυμάμαι στη Μαντασιά Δομοκού. Στο χωριό σας? Ναι, στο χωριό. Γιατί χωριό μου και μεγάλωσα. Ναι. Και συγκεκριμένα από το και το επίθετο στο φίλο μου τον Κώστα το Σακελάρη. Μαντασιά. Σε μαγαζί, σε πανηγύρι? Όχι, σε γάμο. Παντρεύονταν ο Κώστας Σακελάρης. Δεν θυμάμαι ακριβώς χρονολογία τώρα. Εκεί ξεκίνησα την πρώτη δουλειά δηλαδή που
στην καριέρα. Επαγγελματικά το λέγαμε. Επαγγελματικά, ναι. Και συνέχεια μετά ήρθε Λαμία. Πριν τραγουδούσατε ερασιτεχνικά? Όχι. Όχι. Ελάχιστο χρόνο. Γιατί βγήκα κατευθείαν στη δουλειά. Μόλις απολύθηκα φαντάρος, βγήκα στη δουλειά κανονικά. Και 40 μέρες ακριβώς που πήρα το όργανο, το ακορντεόν, πήγα σε δουλειά. Εγώ θα ήθελα έτσι να μπω στη συζήτηση και να ρωτήσω το εξής. Πριν βγείτε στη δουλειά, Ναι. στις κοινωνικές εκδηλώσεις, τις οικογενειακές συγκεντρώσεις σε διάφορα γλέντια που γινότανε, εσείς δεν λαμβάνατε μέρος στο τραγούδι, Ναι, ακούγοντας τους παλιούς? Και από ό,τι γνωρίζω, έτσι είναι σημαντικό αυτό, είπατε μια πολύ σωστή κουβέντα. Πρώτα ο τραγουδιστής γεννιέται και μετά γίνεται. Σίγουρα Ακριβώς. το γονίδιο, το DNA είναι σημαντικό, η κληρονομικότητα είναι σημαντική ειδικά για έναν καλλιτέχνη. Και εσείς από ό,τι γνωρίζω και ο παππούς σας έπαιζε λίγο βιολί, ναι. Ήτανε καλλιτέχνης, αλλά και ο αδερφός σας, ο οποίος έπαιζε κλαρίνο. Ναι, ο Κώστας. Άρα Ναι. σημαντικό είναι, βέβαια δεν φτάνει μόνο αυτό, αλλά και η συνέχεια, η καλλιέργεια. Και αυτό βέβαια φαίνεται από την αγάπη που είχατε, το υπηρετήσατε και συνεχίσατε να τραγουδάτε μέχρι και σήμερα ακόμη. Ναι, υπήρχε το μεράκι. Ναι. Πρωτού βγω στο επάγγελμα, τραγουδούσα βεβαίως. Σε γάμους, σε παγεγύρια, στο χωριό μου, ιδιαίτερα στο παγεγύρι τραγουδούσα, αλλά όχι επαγγελματικά. Ποιο τραγούδι τραγουδήσατε πρώτη φορά, θυμάστε? Ποιο τραγούδι τραγουδήσατε πρώτη φορά, θυμάστε? Δισκογραφία εννοείς? Όχι, όχι. Δεν θυμάμαι. Δεν το θυμάστε. Κώστα, δεν θυμάμαι. Λοιπόν, μου είπατε όμως προηγουμένως ότι το περιβάλλον που μεγαλώσατε, και άκουσα για τον Ηρακλή να το καταθέτει, ότι είχε σχέση με το τραγούδι. Και ο αδερφός σας και ο παππούς σας. Θέλετε να μας πείτε λίγο την ιστορία εκεί για τον παππού σας, αν έπαιζε κάποιο όργανο, ο αδερφός, πώς ασχολήθηκε και πώς πήρατε εσείς τα ερεθίσματα αυτά να ασχοληθείτε? Ο παππούς μου έπαιζε λίγο βιολί, όχι επαγγελματικά. Λοιπόν, συνέχεια βγήκε ο Κώστας, ο αδερφός μου μετά. Κώστας επαγγελματίας. Και δεν έχει τώρα 15 χρόνια που πέθανε. Κοντά στον Κώστα ξεκίνησα κι εγώ με τα ακορντεόν. Από μικρή ηλικία σας είχατε αυτό το ερέθισμα να ασχοληθείτε? Ακούγατε μέσα στην οικογένεια τα μουσικά αυτά ερεθίσματα και από εκεί άρχισατε να αγαπάτε το δημοτικό τραγούδι και τη μουσική γενικότερα? Υπήρχε μέσα στην οικογένειά μας, υπήρχε φλέβα που λέμε. Η φλέβα υπήρχε μέσα στην οικογένειά μας. Όλα τα αδέρφια μου τραγουδούσαν και τραγουδάν. Βέβαια το κάνανε επάγγελμα, αλλά τραγουδούσαν τα αδέρφια μου όλα. Δύσκολα χρόνια εκείνη την εποχή? Δύσκολα οικογενειακά χρόνια εκείνη την εποχή? Οπωσδήποτε δύσκολα ήταν. Μιλάμε τώρα το 40, το 50, τώρα αυτό μέσα γινόταν χαμός. Τραγουδάτε μόνο δημοτικά τραγούδια, έτσι, ή και κάτι άλλο? Κοίταξε, τραγουδάω και λαϊκά. Παράδειγμα του Καζατζίδη, του Αγγελόπουλου, του Γαβαλά και από άλλους τραγουδιστές. Επετοπλίστων Σερτά, γιατί αυτή δεν τραγουδά δημοτικά, Τσάμικα. Ναι. Κατά κύριο λόγο τραγουδάτε μόνο δημοτικά. Αυτή η ροπή για το δημοτικό τραγούδι, γιατί μόνο δημοτικό τραγούδι σας τράβηξε, σας κράτησε κοντά το δημοτικό τραγούδι? Είναι θέμα καταγωγής περιοχής που μεγαλώσετε και γεννηθήκατε? Είναι τα βιώματα. Έτσι, αυτό. Πάνε τα βιώματα, βέβαια. Εγώ είχα το βίωμα αυτό για δημοτικά. Αλλά δεν πάω όμως να πω δεν μου αρέσει το λαϊκό. Και κάθε είδους τραγούδι, όταν γίνεται η εκτέλεση σωστή, μου αρέσει. Στη δουλειά σας πιο πολύ δημοτικά τραγούδια θα τραγουδάτε? Ναι, ναι. Και σερτά καινούρια και παλιά σερτά, λαϊκά, διότι επιβάλλεται, πρέπει να τα ξέρεις όλα. Πάντως ο κόσμος μου έχει συνδυάσει το όνομα Τζαμάρας με το δημοτικό τραγούδι. Οπωσδήποτε, ναι. Άι τώρα που δεν φιλώ, ουρε που δεν φιλώ ουρε τα μάτια σου. Άι τώρα τον άσπρο το σου δεν πρέπει Ωρε δεν πρέπει εγώ να αχαιρώ άιτερούσα να χαίρω ο
Γεια σου Γιουργάκη, το βιολί σου. Άι τώρα δεν πρέπει εγώ, δεν πρέπει εγώ Ωραία να χαίρομαι Άι τώρα νοτή να καμαρώνω Πρέπει Μον πρέπει να με εσερί Άι τρεμανούλα ψερί Είπα στην αρχή όταν ξεκίνησα την εκπομπή, σας αποκαλούν στρατηγό. Γιατί? Αυτό το πει ο Ηρακλής, ο φίλος μου. Ωραία. Άμα στο πει ο Ηρακλής. Λοιπόν, στρατηγός αρχικά είναι τιμητικό αξίωμα και ανεβαίνοντας πάνω στο πάλκο υπάρχει πραγματικά αναγνώριση από τον κόσμο. Δηλαδή, Ηρακλή, όπως μου το λες. Και ιδιαίτερα οι συνάδελφοι που αποκαλούν. έτσι. Οι συνάδελφοι Εδώ λοιπόν. τώρα μπαίνει το ερώτημα. Αναγνώριση από τον κόσμο, Ναι. αλλά φυσικά και αναγνώριση από όλους τους μουσικούς. Δηλαδή μου λέτε κύριε Τζαμάρα Όλους τους ότι... μουσικούς. Μισό λεπτό. Ναι. Επειδή έχω στρατηγική και πιθανόν αυτούς τους ανθρώπους, γιατί έχω διδάξει πάρα πολύ μουσική δηλαδή, έχω διδάξει συναδέρφους τους καινούριους και πιθανόν από εκεί το ξεκίνημα να μου λένε στρατηγό. Το κρατώ αυτό για τη συνέχεια. Το θέμα του διδάξετε κάποιους καινούριους. Μου είπατε όμως και η αναγνώριση των συναδέρφων σας. Πόσο τιμητικό είναι για ένα δημοτικό τραγουδιστή μετά από 40 χρόνια, όπως μου είπατε εσείς, να έχετε αυτή η αναγνώριση, όχι μόνο από τον κόσμο, νομίζω και είναι καθημερινή στις εκδηλώσεις που πηγαίνετε, αλλά και από τους υπόλοιπους συναδέλφους σας. Που άλλοι είναι πιο μεγάλοι σε ηλικία από εσάς, άλλοι είναι νεότεροι. Εσείς πώς αισθάνεστε μέσα όταν κάποιος τραγουδιστής που μαζί ξεκινήσατε, χρονικά εννοώ, σας απονεί με αυτόν τον τίτλο του στρατηγού? Τη λέξη εισαγωγικά, μιας και μιλάμε τώρα για τραγούδι. Ναι. Το λέει ο κόσμος, το λένε οι συνάδελφοι, δεν θα έπρεπε να το λέω εγώ. Επειδή όμως έχω δείξει δείγματα καλά στις συναδέρφους και γενικά σε όλο τον κόσμο. Δηλαδή σεβάστηκα το επάγγελμα αυτό που κάνω, το αγάπησα, το κτίμησα, σεβάστηκα το λαό, σεβάστηκα τους καινούργιους ανθρώπους και παλιούς στη δουλειά μου εννοώ. Τους εκτίμησα ανεξάρτητα ποιος είναι ο καθένας. Τους εκτίμησα όλους. Αλλά ιδιαίτερα τους νέους ανθρώπους, όσες δυνάμεις είχα, τους πρόσφερα σε αυτά τα καινούργια τα παιδιά. Και πιθανόν από εκεί να είναι το ξεκίνημα στρατηγό. Υπάρχει ένας σεβασμός απέναντι σε μένα από τους καινούριους συναδέρφους. Και πιθανόν από εκεί. Αυτός ο σεβασμός είναι ένα από τα παράσημα που έχετε εισπράξει στη δουλειά σας, γιατί πέρα από τα χρήματα, πέρα από την αναγνώριση, πέρα από τη δόξα. Τα παράσημα δεν τα βάζω εγώ, Κώστα, τώρα. Παράσημα, όλοι το ίδιο είμαστε. Δεν υπάρχουν αξιωματικοί και αξιωματικοί. Άλλοι τα βάζουν. Εκείνο που είναι ότι έδειξα δείγματα καλά, συναδέρφους ιδιαίτερα. Μάλιστα. Εγώ θα ήθελα να πω, επειδή τον γνωρίζω τον Γιώργο τον Τζαμάρα, υπάρχουν πάρα πολλοί μουσικοί και τραγουδιστές. Εκείνο το οποίο έχω διαπιστώσει εγώ όλα αυτά τα χρόνια, ότι είναι πολύ καλός συνεργάτης με τους συναδέλφους του και είναι συνεπής και με τους συναδέλφους αλλά και με τον κόσμο. Και είναι σημαντικό αυτό, ναι, για έναν καλλιτέχνη. Γι' αυτό και ένας λόγος παραπάνω που υπάρχει αυτή η αναγνώριση, ναι, από όλους. Να ρωτήσω τότε εγώ εσένα, Ηρακλή, κάτι. Επειδή ασχολείσαι με το τραγούδι, ποιο θα έλεγα κοντά από όλους μας? Τι θα μου έλεγες ότι ο Γιώργος Τζαμάρας, τι κάνει τον Γιώργο Τζαμάρα να ξεχωρίζει πιθανόν από κάποιους άλλους συνάδελφους του? Τι είναι αυτό που κάνει την ειδοποιώ διαφορά? Είναι το πιο σημαντικό και το πιο βασικό είναι η φωνή του, η οποία είναι θείο δώρο
αυτό που είπα και προηγουμένως, ότι κληρονόμησε, και εκεί εγώ πιστεύω ότι είναι θέμα το γονίδιο που πήρε από τους προγόνους του, το οποίο το καλλιέργησε, και τα άλλα τα στοιχεία τα οποία ανέφερα προηγουμένως, ότι ήταν πολύ καλός συνεργάτης, αγαπητός στον κόσμο και άρεσε και η φωνή. Αυτά είναι τα πιο σημαντικά. Για σας, κύριε Τζαμάρα, τι είναι δημοτικό τραγούδι? Τι θα μου λέγατε ότι είναι δημοτικό τραγούδι? Ψυχή του Έλληνα. Είναι η πετιά μας. Δημοτικό τραγούδι οι ελάχιστοι δεν ακούν. Αλλά νομίζω όμως ότι ακούν όλοι, και εδώ στην Ελλάδα και στο εξωτερικό. Γιατί έχω ταξιδέψει πάρα πολλές. Θα πούμε και αυτό. Ναι. Είναι η ζωή μας. Χωρίς παράδοση, τι να πω. Κάθε χώρα έχει την παράδοση. Εμείς έχουμε το δημοτικό τραγούδι. Πριν πάμε στις αναμνήσεις από αυτή την πορεία μέσα στο δημοτικό τραγούδι, θέλω να μου πείτε κάτι. Αυτό που σήμερα ακούμε και λέμε δημοτικό τραγούδι έχει σχέση με το αυτό που εσείς βιώσατε, τραγουδήσατε σαν δημοτικό τραγούδι? Το σημερινό εννοείς? Ναι. Ακούμε διάφορα ακούσματα στα κέντρα. Σε σχέση με αυτά που εσείς πιστεύετε σαν δημοτικό τραγούδι, έχουν σχέση αυτά τα δύο που λέμε σήμερα δημοτικό τραγούδι? Πάντα τα ίδια. Δεν έχει αλλάξει τίποτα. Δεν έχει αλλάξει. Ίσως να έχει αλλάξει λίγο η νοοτροπία του καθενός μας. Το δημοτικό τραγούδι δεν αλλοιώνεται. Είναι το ίδιο. Η γνώμη του Ηρακλή? Το δημοτικό τραγούδι είναι το βιό μας. Είναι η συμπίκνωση της ιστορίας του ελληνικού λαού. Δημιουργήθηκε από το λαό, από τον ανώνυμο λαό. Και σήμερα βέβαια, συγκρίνοντας την παλιά εποχή με τη σήμερα, υπάρχει εκείνο το οποίο βλέπουμε, είναι ότι δεν δημιουργούνται καινούρια τραγούδια δημοτικά, και αν δημιουργούνται είναι λίγα. Βλέπετε ότι σε όλες τις εκδηλώσεις αναπαράγουν τα παλιά τραγούδια, και στη δισκογραφία ακόμα βγάζουν σε CD παλιές εκτελέσεις και πριν από το 1940. Βέβαια, αυτό που είπε ο Γιώργος ο Τζαμάρας, ότι έχουν διαφοροποιηθεί ως προς το ύφος, έτσι, με την τεχνολογία, με το ότι αλλάξανε χώρο ενώ γινόταν στο φυσικό τους χώρο. Σήμερα γίνονται όλες αυτές οι εκδηλώσεις στα κέντρα. Λοιπόν, παρόλες τις διαφοροποιήσεις, εκείνο το οποίο διαπιστώνεται, και από έρευνες οι οποίες έχουν γίνει σχετικά με το δημοτικό τραγούδι, και θα πρέπει να το δούμε και λίγο σε συνδυασμό με τη μουσική και με το χορό, γιατί όλα αυτά πάνε μαζί, διαπιστώνουμε ότι καλά κρατεί. Οι έρευνες λένε, και η νεολαία ακόμη πιστεύει στο τρίπτυχο αυτό. Τώρα, εάν διαφοροποιείται στην ποιότητα, είναι ένα άλλο θέμα. Και αυτό το διαπιστώνουμε σήμερα σε όλες τις εκδηλώσεις και στις δίσκο ακόμη, στα αυτά τα μαγαζά σήμερα, βλέπετε κάποιες ώρες το γυρίζουν σε δημοτικό τραγούδι, ελληνική έκφραση. Ουρε να μην πας μωρέ για νένα, ουρε να μην πας για λαχάνα. Ουρε να μην πας για λαχάνα, θα μας φέρεις βασάνα. Ουρε να μην πας μωρέ για νένα, ουρε να μην πας και για πορνάρια. Ουρε να μην πας και για πορνάρια, να σου κόψουν τα ποδάρια. Και Τζαμάρα, πόσο δύσκολο είναι να τραγουδήσει κάποιος δημοτικό τραγούδι? Είναι δύσκολο. Τι χρειάζεται να έχει για να βγει? Τι χρειάζεται, θα σου πω τι χρειάζεται. Καταρχήν είναι βίωμα.
πρέπει μέσα να είναι κληρονομιά. Μέσα στην οικογένειά σου πρέπει να υπάρχουν άνθρωποι, όπως παράδειγμα ο παππούς ο δικός μου. Μετά βγήκε ο αδερφός μου ο Κώστας. Λοιπόν, βγήκα εγώ. Και έχω και 2 εγγόνια, τα οποία παίζουν μουσική. Και το πιάνο το έχω εδώ. Αυτά είναι κληρονομιά. Δεν χάνεται κληρονομιά. Για να το τραγουδήσετε, πόσο δύσκολο είναι? Είναι δύσκολο. Πρέπει να έχεις ζήσει στον χώρο αυτόν για να τραγουδήσεις δημοτικά τραγούδια. Πρέπει να ζήσεις στην οικογένειά σου, στο χωριό σου, στο παγιγύρι. Αν υποθέσουμε, και όχι αν υποθέσουμε το πρώτο. Και να έχεις τα προσόντα. Έτσι. Λοιπόν, Πρώτο προσόν είναι η φωνή. Όσο να τα αγαπάς το δημοτικό τραγούδι, λοιπόν. Πρώτο προσόν είναι η φωνή. Τι άλλο Ακριβώς. χρειάζεται? Χρειάζεται αυτό που λένε καμιά φορά και που και εγώ έχω ακούσει, ότι πρέπει την ώρα που εσείς τραγουδάτε ή κάποια στιγμή να το ζεις, να το νιώθεις, να υπάρχει συναίσθημα. Ακριβώς, να το αισθάνεσαι, ναι. Το αισθάνεσαι. Σας ικανοποιεί το γεγονός εδώ τελευταία, όπως είπε και ο Ηρακλής, βλέπουμε στα πανηγύρια πολλούς νέους ανθρώπους και να το τραγουδούν το δημοτικό τραγούδι και να χορεύουν δημοτικό τραγούδι. Αυτό εσείς πώς το έχετε εισπράξει, βλέποντας τώρα, μετά από πολλά χρόνια, νέους ανθρώπους μπροστά σας και να χορεύουν και να διασκεδάζουν? Το δημοτικό τραγούδι, Κώστα, ούτε έσβησε, ούτε θα σβήσει ποτέ. Και θα χορεύουν και μεγάλοι και μικροί και μισέοι κτλ. Θα υπάρχει το δημοτικό τραγούδι όλα τα χρόνια. Δεν σβήγει αυτό. Είναι κληρονομιά μας. Αυτό είπαμε. Βλέποντας νέους ανθρώπους, εσείς πώς αισθάνεστε μπροστά? Έχετε ένας νεαρός και σας παραγγέλνει, Αισθάνομαι περήφανα. σας λέει ένα τραγούδι. Βλέπω τα παιδιά αυτά και τα παρακολουθάω συνέχεια. Έρχονται νέα παιδιά και χορεύουν δημοτικά τραγούδια. Αυτό είναι ευχάριστο. Γι' αυτό σου λέω δεν σβήνει το δημοτικό τραγούδι. Μου είπατε προηγουμένως στην κουβέντα που κάνουμε ότι έχετε διδάξει για κάποιους νέους ανθρώπους. Βεβαίως. Αυτό σημαίνει ότι μετά από εσάς τα 4-5 μεγάλα ονόματα, ότι θα υπάρξει και συνέχεια, θα υπάρξουν και άνθρωποι που θα συνεχίσουν την παράδοση. Συνέχεια, ναι. Και όταν μου λέτε διδάσκω έναν νέον άνθρωπο, τι ακριβώς? Όπως υπήρχε παράδειγμα. Γιατί έχει μυστικά η δουλειά. Ο Παπασιδέρης. Λοιπόν, ναι. βγήκαν μετά άλλοι Παπασιδέροι. Βγήκε ο Τσαούης ο Ανδρέας, βγήκε ο Ζάχος, ο Δημήτρης. Βγήκαν τόσοι τραγουδιστές, λοιπόν, ο Στάθης ο Κάβορας. Λοιπόν, άλλη φορνιά εγώ μετά κτλ. Δεν σβήνει το δημοτικό τραγούδι. Δεν σβήνει το δημοτικό τραγούδι. Και οι τραγουδιστές θα υπάρχουν πάντα. Μου είπατε τους διδάσκετε. Μπορεί να μου πείτε τι ακριβώς εννοείτε? Κοίταξε, όσο κληρονομιά να έχεις, όσα ακούσματα να έχεις, θα πρέπει να βρεθεί και κάποιος να σε βοηθήσει. Να σε βοηθήσει. Λοιπόν, εμένα ποιος με βοήθησε? Βεβαίως, υπήρχαν ανθρώποι. Άκουγα από άλλους τραγουδιστάς, τον Παπασεδέρη τον άκουγα. Άλλους τραγουδιστάς τους άκουγα, όλους. Με τον Μπαρμπαγιώη, τον Μαϊντανά, συγχωρημένος κι αυτός. Δούλεψα στον Έλατο χρόνια. Λοιπόν, δεν ήμουν εγωιστής. Άκουγα πώς έκανε τοποθέτηση στο κλέφτικο. Ο Μπαρμπαγιώης Μαϊντανάς ήταν ωραίος στα κλέφτικα. Σε άλλα τραγούδια μπορεί να μην σε πειράζει, αλλά στο κλέφτικο θα σε πειράζει. Μαθηματική ακρίβεια. Γιατί το κλέφτικο δεν αρχίσει να το παλέψει από εδώ και από εκεί. Θέλει τοποθέτηση. Θέλει μαθηματική ακρίβεια το κλέφτικο. Έχει τα μυστικά του, μου λέτε. Ακριβώς, ναι. Το δημοτικό τραγούδιο. Εσείς αισθάνεστε αυτοδιδάκτος? Τα μάθατε μόνος σας, πέρα από τις συμβουλές κάποιων ανθρώπων και δασκάλων, όπως μου λέτε? Πώς έμαθα να τραγουδάω? Πέρα από κάποιους ανθρώπους που μου λέτε. Καταρχήν είπαμε ότι ήταν κληρονομικό. Το είπαμε αυτό. Πάει. Πέρα από εκεί. Πρέπει να παρακολουθείς μετά. Παρακολουθάς τραγουδιστάς. Πώς τραγουδάει ο καθένας. Γιατί όλοι το ίδιο τραγουδάνε. Ο καθένας έχει το ύφος του. Λοιπόν, εσύ θα πας σε αυτόν τον τραγουδιστή που σου αρέσει, σου εκφράζει. Ακριβώς το ίδιο έκανα κι εγώ. Ρεπερτόριο πάρα πολύ μεγάλο, έτσι. Έχετε ρεπερτόριο πάρα πολύ μεγάλο. Έχω ρεπερτόριο. Μου είπαν όμως κάποιοι ότι εκτός από το τραγούδι γράφετε και τραγούδια. Ναι, γράφω, ναι. Έχω γράψει, ναι. Έχω γράψει μάλιστα και το καινούργιο του CD. Τώρα έχω 5 τραγούδια δικά μου. Στο καινούργιο του CD τώρα που κυκλοφόρησε. Γράφετε πολλά χρόνια? Και πώς ξεκίνησε αυτή έτσι, η ανάγκη να γράψετε? Όχι ανάγκη, δεν το πούμε ανάγκη. Ανάγκη το λέω με την έννοια ότι να βγάλετε κάτι από μέσα σας, όχι ανάγκη απλά και μόνο επαγγελματική. Πώς ξεκίνησε? Γιατί το γράψιμο, συγχωρέστε με, είναι και εμπειρία αυτό. Εμπειρία είναι μεγάλη δουλειά. Όλοι γράφουν.
Άλλος γράφει λιγότερα, άλλος περισσότερα. Άλλος καλύτερα, άλλος μη καλά. Όπως όλες τις δουλειές. Εγώ έχω γράψει και συγκεκριμένα, αν ξέρω αν έχετε ακούσει το Σήκω πατέρα μου από τη γη. Και να μην το ακούσει, θα το ακούσουμε σίγουρα, γιατί το έχω ακούσει. Θα το ακούσουμε αυτή τη στιγμή στο εκπομπή. Είμαι στο Κεριάκι. Κεριάκι ποιοτίας. Πήγαινα τακτικά εκεί πέρα και πάει γύρια και είχε γάμος. Έρχονται και μου λένε εκεί οι εκάδες, θα πεις ένα τραγούδι. Παντρεύονταν ένας νεαρός, τον λέγανε Λουκά, για τον πατέρα του, γιατί δεν τον έχει τον πατέρα του, δεν ζει ο πατέρας του. Και κάθομαι λοιπόν να γράψω το τραγούδι, τώρα επί τόπου εκεί. Τι να το τραγουδήσω. Σκέφτομαι, σήκω πατέρα μου από τη γη και δώσ' μου την ευχή σου. Σήμερα Στεφανώνη το πρώτο παιδί σου. Σήκω πατέρα να χαρείς και εσύ αυτή τη μέρα. Να δεις το γιο σου Σταυραϊτό, την ύφη Περιστέρα. Επί τόπου. Σήκω πατέρ, σήκω πατέρα μ' απ' τη γη. Σήκω πατέρα μα απ' τη γη και όχι εδώ ως μου την ευχή σου. Γιατί τα χιά, ωραία γιατί τα χιά, ωραία παντρεύεται. Γιατί τα χιά παντρεύεται το πρώτο το παιδί σου. Σήκω πατέρα, σήκω πατέρα μ' να χαρείς. Σήκω πατέρα μ' να χαρείς και όχι εσύ να αυτή τη ημέρα.
Η έμπνευση δηλαδή ήρθε τη στιγμή αυτή που είχατε μια επιθυμία του ανθρώπου αυτού που παντρευόταν. Ναι. Όλη η στιγμή σας είναι έμπνευση της στιγμής ή και κάποια στιγμή εδώ στο σπίτι σας? Όχι, πολλές φορές κάθομαι στο σπίτι μου εδώ, ερεμίζω και γράφω. Προέρχονται πάρα πολλά πράγματα από παραστάσεις που έχετε βιώσει σε πανηγύρια, που έχετε δει. Ναι, ακριβώς. Από εκεί. Ναι. Θυμάστε άλλη ιστορία σαν αυτή που μας είπατε? Γύρω από τη ζωή του ανθρώπου, τέλος πάντων, μπορεί να βγάλει ένα τραγούδι καλό. Θυμάστε άλλη έτσι ιστορία σαν αυτή που μας είπατε προηγουμένως, που σας έδωσε το έναυσμα να γράψετε κάποιο στίχος? Δεν θυμάμαι, Κώστα μου. Μάλιστα. Εγώ θα ήθελα να πω για αυτή την περίπτωση και για παρόμοιες περιπτώσεις, η δημιουργία των δημοτικών τραγουδιών από ανθρώπους που έχουν κάποιες ικανότητες. Αυτές είναι λαϊκές ευφυΐες και έτσι δημιουργήθηκε το δημοτικό τραγούδι. Εμπνέονται από κάποια γεγονότα, είτε σε γάμο είτε σε πανηγύρι, ή μπορεί να έγινε ένα γεγονός που ο κόσμος το κατέκρινε για μια παράνομη αγάπη, εμπνέεται κάποιος και δημιουργεί το συγκεκριμένο τραγούδι. Γι' αυτό αναφέρονται τα δημοτικά τραγούδια και σε ονόματα και σε κάποια περιστατικά και σε κάποια γεγονότα. Εδώ, από ότι πραγματικά είναι συγκινητικό για μένα η έμπνευση αυτή του Γιώργου Τζαμάρα για ένα ορφανό παιδί στην καλύτερη στιγμή της ζωής του. Για να αρχίσουμε λίγο να δείχνουμε και τον άνθρωπο Τζαμάρα. Μου είπατε προηγουμένως ότι τραγουδήσατε σε όλο τον κόσμο. Έχετε πάει και στον απόδημο ελληνισμό. Ναι. Σε πάρα πολλές χώρες. Ναι. Στην Αθήνα, από ό,τι μίλησε με τον Ηρακλή προηγουμένως, αρκετά χρόνια, και τώρα εδώ στον τόπο μας, στην περιφέρειά μας, σε πανηγύρια, χορούς και γάμους. Πέστε μου λίγο τις εικόνες από αυτή ακριβώς την πορεία της ζωής δημοτικά. Απόδημος ελληνισμός. Χορεύει καλύτερα, διασκεδάζει καλύτερα, και γιατί αν διασκεδάζει καλύτερα? Πήγατε Αμερική, πήγατε Αυστραλία, σε ποιες χώρες εκτός της χώρας μας? Πώς διασκεδάζουν εκεί οι Έλληνες? Ή παντού δεν έχετε διακρίνει διαφορές? Κοίτασε η διαφορά που υπάρχει σε αυτούς τους ανθρώπους, λοιπόν. Επειδή ζούμε την πατρίδα μας, επειδή ζούμε τα γλέντια συνέχεια εδώ πέρα. Πάμε σε γάμους, πάμε σε πανηγύρια, πάμε σε χορούς. Αυτοί όμως δεν τα έχουν κάθε μέρα αυτά τα πράγματα. Ή κάθε εβδομάδα, ή κάθε μήνα. Αυτοί περιμένουν πότε θα πάει κανένας καλλιτέχνης εκεί να τον ακούσουν. Που είχε τραγουδήσει? Έχω σε πάει, ποιες χώρες? Έχω πάει στην Αυστραλία. Έχω πάει 2 φορές στην Αυστραλία. Έχω πάει Αμερική 30 φορές. Έχω πάει Αμερική. Ναι. Πηγαίνω τακτικά. Σας καλούν εκεί κάποιοι σύλλογοι ομογενών? Ναι, έχω φίλους και εκεί. Έχω πάρα πολλούς φίλους. Όπως έχω στην Ελλάδα, έχω και εκεί φίλους. Και φαντάζομαι σε κοινό πάρα πολύ. Γεμίζουν. Ναι. Λοιπόν, έχω πάει 10 φορές στον Καναδά. Και κάμια δεκαετία φορές Γερμανία. Αυτά ήταν ταξίδια μου. Από αυτή την. Συγχωρέστε με, αυτή την περιοδία, να το πω έτσι, στο εξωτερικό, από τον απόδημο ελληνισμό, Ναι. σας έχει μείνει κάτι στο μυαλό σας? Κάποια σκηνή, κάποιος άνθρωπος που είδε σε ένα τραγούδι που σας έκανε εντύπωση, κάποιο γεγονός, κάποια ιστορία, θυμάστε? Ναι, θυμάμαι και πολλά πράγματα. Θυμάμαι. Θα μας πείτε μια-δυο. Και εδώ στην Ελλάδα. Πριν έρθουμε στην Ελλάδα. Όχι, θέλω να ξεκινήσω από εδώ. Και εδώ αγαπάνε το δημοτικό τραγούδι, λατρεύουν, με έχουν λατρέψει. Έχω φτιάξει πάρα πολλούς φίλους σε όλη την Ελλάδα που υπάρχει Έλληνας, σε όλη την Ελλάδα, όπως το είπα. Λοιπόν, η διαφορά τώρα που είναι μεταξύ αυτών των ανθρώπων, των εξειδικευμένων, είναι, όπως είπαμε, ότι δεν τα βρίζουν τα όργανα συνέχεια να γλεντάνε, δεν κάνουν πανηγύρια. Οι χωροί είναι λίγοι. Λοιπόν, αυτοί οι άνθρωποι έχουν παραμείνει όπως φύγαν από εδώ, την Ελλάδα, και νοσταλγούν την Ελλάδα, νοσταλγούν το δημοτικό τραγούδι. Όπου έχω πάει, τι να σας πω, μέχρι και πιτσιρίκια πως είναι η εγγονή μου, να χορεύω δημοτικά τραγούδια. Τα βλέπεις με τα κουστούμια, με τα παραδοσιακά δικά μας. Με την παράδοση την ελληνική, χορεύουν κανονικά, λες είσαι στην Ελλάδα. Και εγώ θα σας πιέσω να μου πείτε μια ιστορία, γιατί... Και λατρεύω το δημοτικό τραγούδι. Αυτό το έχω παρακολουθήσει πολλές φορές, όσες φορές έχω πάει έξω. Λατρεύω δηλαδή, τι να σου προσκυνάν. Αλλά το έχω συναντήσει και στην Ελλάδα, όχι μόνο εκεί. Ωραία, ποιος θέλει να πάει, για σου λέγει μόνο, ποιος θέλει να πάει στην Αμερική. Όποιος θέλει να πάει στην Αμερική,
να κάτσει να συλλογιστεί. Ουρ 40 μέγια σου λένε μου, 40 μέρες θάλασσα. Ουρ 40 μέρες θάλασσα, πικρές για αναστεναγμάτα. Ούρε μες στο καράγι σου λένε μου, μες στο καράβι μπήκαμε. Μες στο καράβι μπήκαμε, στη Νέα Υόρκη βγήκαμε. Στην Ελλάδα τραγουδήσατε στην Αθήνα πόσα χρόνια και πού? 20 χρόνια. Στο Ελληνικό Γλέντι και στον Έλατο. Εκεί συνεργαστήκατε με ποια ονόματα? Αρχικώς συνεργάστηκα με τον Γιώργο τον Κόρο. Δεν ξέρω αν χρειάζονται και τα υπόλοιπα ονόματα τα πούμε. Όπως εσείς επιθυμείτε. Λοιπόν, ήταν η Χατζή Βάσου. Πρέπει να την έχετε ακούσει τη Χατζή Βάσου. Ήταν η Μίνα η Καρά. Ήταν ο Γιώργος ο Μπαλατσός, τον είχα πάρει ένα διάστημα, πατριώτη μας από εδώ. Και άλλοι συνάδελφοι. Εκεί συνεργάστηκα 5 χρόνια εκεί. Μετά έφυγα, πήγα στον Έλατο. Στον Έλατο δούλεψα με τον Βασίλη το Σούκα, Γιώργος Φλόρος και βιολί. Τα πρώτα χρόνια με τον Σαραγούδα, με πολλούς καλλιτέχνες στον Έλατο. Από Αθήνα πότε φύγατε? Εγώ θα ήθελα να κάνω έτσι μια παρέμβαση και να ρωτήσω το εξής. Στον Έλατο υπήρχε κίνηση, έρχονταν ο κόσμος, Ναι. διασκέδαζε? Ναι, πάρα πολύ. Φυσικά ο Έλατος, από ό,τι είναι γνωστό σε όλους και μάλιστα δημοσιεύουν και σε ένα καινούριο περιοδικό το οποίο έχει κυκλοφορήσει, Έλατος, αναφέρουν ότι είναι το Πανεπιστήμιο των Μουσικών και των Τραγουδιστών. Ακριβώς. Δηλαδή έχουν περάσει από εκεί μια πληθώρα τραγουδιστών και μουσικών και συνεχίζονται από Καρακώστα και συνεχίζεται μέχρι σήμερα. Και μια εποχή που μετά τον πόλεμο και αργότερα άρχισε η αστιφιλία, που οι επαρχιώτες πήγαν για μια καλύτερη ζωή, έπρεπε να θυμηθούν και την επαρχία τους, με αποτέλεσμα να υπάρχει η ανάγκη δημιουργίας τέτοιων κέντρων, όχι μόνο για τους Ρουμελιώτες αλλά και για τους Κρήτες, για τους Θρακιώτες κλπ. Ο Έλατος βασικά ήταν και είναι ένας χώρος που συγκεντρώνει, πέρα από τους μουσικούς και τους τραγουδιστές, κυρίως ανθρώπους από τη στερεά Ελλάδα, γιατί όπως τα στεριανά συνήθως τραγούδια τραγουδούν, τα ρουμελιώτικα τραγούδια. Όπως μου το λες όμως, πρέπει να ρωτήσω τον κύριο Τζαμάρα, τελικά υπάρχουν και τα μαγαζιά καμιά φορά που κάνουν τον τραγουδιστή. Το να πετύχεις δηλαδή σε ένα μαγαζί που έχει όνομα, αντίστοιχα να υπάρχει και καλός τραγουδιστής για να ξεκινήσει μια πετυχημένη καριέρα, ή καμιά φορά φτιάχνει και ο τραγουδιστής το μαγαζί? Κοίτα, δύο είναι, και το μαγαζί θα παίξει ρόλο. Σε ποια τοποθεσία θα είναι το μαγαζί. Τώρα ο Έλατος ήταν δίπλα από την Ομόνια. Ήταν ένα χαρακτηριστικό σημείο. Έστω και ένα ραντεβού να ήθελε να κλείσει τον Έλατο. Λοιπόν, την ευκολία την είχε. Την ευκολία την είχε. Λοιπόν, ήταν κοντά στην Ομόνια. Εάν όμως δεν υπήρχε και ορχήστρα καλή, μιλάμε για τον Καρακώστα που έχει γράψει μια μεγάλη ιστορία ο Καρακώστας. Από εκεί ξεκίνησαν όλα. Εκείνη την εποχή, μιλάμε για ποια χρονολογία, κύριε Τζαμάρα? Από τον Καρακώστα ή από μένα? Ποια χρονολογία τραγουδάγατε εκεί? Εγώ προ 30 χρόνια. Εκεί κυκλοφορήσατε και τον πρώτο σας δίσκο? Εκείνη την εποχή? Ναι, όχι, νωρίτερα. Είχα κυκλοφορήσει νωρίτερα δίσκο. Ναι. Πότε? Το 1966. Ο οποίος περνάβανε δημοτικά τραγούδια?
Κυρίως. Ήταν μικρά δισκάκια τότε. Ναι, ναι. Ναι. Ήταν μικρό δισκάκι Μμμ. και είχε 2 τραγούδια. Ένα από την Α Πλευρά. και το άλλο από τη Β. Ναι. Λοιπόν, Ποια τραγούδια είχε πρώτος δίσκος, θυμάστε? βεβαίως, τα ορφανά δεν χαίρονται. Για πέστε μας τα λόγια και μετά θα το τραγουδήσετε. Τα ορφανά δεν χαίρονται, ποτέ δεν καμαρώνουν. Με πίκρες και με βάσανα στον δρόμο σου μεγαλώνουν. Σαν τον ανθό μαραίνονται, σαν φίλο και τριγίζουν. Αυτό είναι. Άιντε τα ορφάνα, ουρε τα ορφάνα δεν χαίρονται. Αχ, τα όρφανα δεν χαίρονται, αχ, ποτέ δεν καμαρώνουν. Άιντε με πίκρες και με πίκρες και όχ με βάσανα. Όχ με πίκρες και με βάσανα στο δρόμο σου μεγαλώνουν. Σαν τον άνθο, σαν τον άχανθο, όχ μαραίνονται. Ωρε σαν τον ανθομάρε ενώνται σαν ασαφήνου κυτρινίζουν. Ποια θα μου ξεχωρίζετε, ποια θα μου λέγατε αυτό, αυτό και αυτό είναι τα τρία καλύτερα που μου αρέσει να τραγουδώ, που με εκφράζουν και εμένα σαν άνθρωπο τζαμάρα και που το χαίρομαι, ρε παιδί μου, να το τραγουδώ.
Ποια Αλλά τραγούδια είναι και ξεχωρίζεις? αρεστά στον κόσμο. Όλα μου αρέσουν. Έτσι απαντάτε Όλα όλοι. μου αρέσουν. Σίγουρα όμως τα δάχτυλα όλα δεν είναι το ίδιο. Κάποια Γιατί ξεχωρίζουν. άμα δεν μπαινέψει στο σπίτι σου, δεν θα πέσει να σε Ναι, αλλά παγκώσει. Λοιπόν, εκείνο που θα πω όμως κάτι, Έτσι. γιατί είναι κάτι, είδες πως λέμε καμιά φορά, άστον αυτό τη βρήκε την τύχη της στον δρόμο. Μμμ. Λοιπόν, αν υπήρχε και 100 χρόνια να ζούσε, θα θυμάμαι το παιδί του παραπονεμένο. Ο τίτλος. Θα πεις πώς θα το θυμάμαι. Λοιπόν, είμαι στην Αρκίτσα. Η Αρκίτσα είναι εδώ, ξέρεις, κοντά στη Λιβανάτα. Βεβαίως. Με τους συναδέρφους. Ξεκινάμε το μεσημέρι να κάνουμε μια βόλτα προς την παραλία. Είχα γράψει όμως το πρώτο δίσκο, το Ορφανά δεν χαίρονται, το είχα γράψει. Και κάναμε βόλτα τώρα, να σας κάνω και την απαράσταση. Σκύβο το παίρνω. Χαρτάκι. Χαρτάκι. Εγώ είμαι εκείνο το παιδί το παραπονημένο που με έχει μανούλα μου στον δρόμο πεταμένο. Κοιμάμαι πότε νηστικός και πότε διψασμένος. Λέω στους συναδέρφους, ρε παιδιά, αυτό γίνεται τραγούδι. Λοιπόν, το πήρα και άρχισα και το τραγούδαγα στα πανηγύρια. Το έβαλα τη μουσική που έχει σήμερα, ναι. Κάποιος το ανακάλυψε το τραγούδι αυτό ότι δεν προστατεύονταν από πουθενά. Και το έκανε στο όνομά του, πήγε στον ΑΕΠ, το δήλωσε ότι είναι η διεκτουσία του. Στεχοργός αυτός τώρα. Κατεβαίνω στην Αθήνα εγώ, είχε ακούσει ότι ένας καινούργιος τραγουδιστής, Τζαμάρας, με πλησιάζει το καφενείο μουσικών, μου λέει, εσύ είσαι ο Τζαμάρας? Ναι. Σου έχω ένα τραγούδι, δικό μου τραγούδι τώρα. Μου λέει, θα γίνει χαμός. Για να το ακούσω. Εγώ είμαι εκείνο το παιδί που παραμένω στα μάτια, το λέω. Λέει, γιατί? Γιατί το τραγούδι αυτό είναι δικό μου. Εγώ το έχω δηλώσει στην ΑΕΠ, λέει. Και αν το τραγουδήσεις, θα το δώσω στον Καρναβά. Και κάθομαι και σκέφτομαι, Λεβέντης, και λέω, δεν θες αυτό το τραγούδι να ήταν η τύχη μου, το βρήκα στον δρόμο. Και πραγματικά ήταν η τύχη μου. Όταν το τραγούδισα το τραγούδι αυτό, με το συγχωρεμένο του Βασίλη του Σούκα, σε ένα χρόνο έγινε πάταγος. Η κατάδειξη της ιστορίας με τον κύριο. Πήρε τα ποσοστά. Υπόκυψα εγώ δηλαδή. Μάλιστα. Και λέω, δεν βαριέσαι. Γιατί αν το τραγουδήσει ο άλλος, μπορεί να ήταν εκείνος τυχερός. Αχ, ναι, εγώ είμαι εκεί, ωραία, ναι, εγώ είμαι εκείνο το παιδί. Αν είναι εγώ είμαι εκείνο το παιδί το ώρα το παραπονεμένο. Αχ, που με έχει, ωραία, που με έχει, ωραία, νήμα ανούλα μου. Άντε που με έχει
στο δρόμο πεταμένο. Αχ, κοιμάμαι ποτέ, κοιμάμαι αντιπότε νηστικός. Δεν κοιμάμαι ποτέ νηστικός και αχ και πάντα διψασμένος. Και εκτός από το τραγούδι αυτό που μου ξεχωρίσατε, ποια άλλα έτσι τραγούδια σας αρέσουν? Είναι όλα καλά τραγούδια μου, δεν μπορώ να πω. Τότε θα αντιστρέψω την ερώτηση, γιατί μέσα από ερωτήσεις σας βγάζω και... Εγώ θα μπορούσα να βοηθήσω προς την κατεύθυνση σε ρυθμούς, σε καγγέλια και σε τραγούδια της τάβλας. Τώρα σας μπαίνετε σε ιδιαιτερότητες. Λοιπόν, ποια είναι τα αγαπημένα σας? Μια περιοχή, της Λοκρίδας, μια περιοχή της Λοκρίδας που σας αναγνωρίζει και σας αγαπάει με τα καγγέλια που λέτε, γιατί ξέρουμε ότι η Λοκρίδα αγαπάει ιδιαίτερα τα καγγέλια, σαν ρυθμούς και σαν τραγούδια. Λοιπόν, ποιο είναι το αγαπημένο σας καγγέλι? Δικό μου εννοείται. Ναι. Λοιπόν. Και αρέσει και στον κόσμο. Όταν είχα γράψει το Βασιλικό Σμυρίζωτο, έγινε μεγάλο οξύ. Κι άλλα καπρίτσα και καμώματα με θέσεις μου κάνεις και με κοιτάζει βρε Βαγγελιό, εμένα να τρελάνεις. Κι άλλα καγγέλια, πολλά σέτα. Παίρνω παλιά. Και τραγούδια της τάβλας, ιστορικά κλέφτηκα. Κοίταξε, είναι πάρα πολλά φυσικά. Είναι πάρα πολλά και καλά. Μας, αλλά... Εγώ δεν θα μιλήσω εγωιστικά τώρα για κανέναν τραγουδιστή. Αυτός ο Παπασιδέρης ήταν πραγματικά μια ιστορία μεγάλη. Το σήκουσα πάνω Γιάννο μου. Ήταν ένα έργο μεγάλο. Νύχτωσε και βράδιασε. Ωρε νύχτωσε, μαρε νύχτωσε και... Ωρε και βράδιασε. Ωρε πάει και τούτη η μέρα πανέτα. Ωρε πανέτα αγίδια στόμα, άιτε ρε ρουσάμ στόμα, άντρι. Ιστορία ολόκληρη. Το άλλο πάλι, το Παπασιδέρη, έβγανα μανούλα με να με δεις και να με καμαρώσεις, το πως με πάει αρβανιτιά και όλοι οι χοροφυλάκοι πάνε να με κρεμάσουν στις Αίγυρες στα Πεύκα. Λοιπόν, έχω γράψει κι άλλη τραγούδια. Μπαρμπαγιώρης, ο Μαϊντανάς πάλι, ωραία, κλέφτηκα. Ο Ρούκουνας. Φυσικά υπάρχουν και ανώνυμοι δημιουργοί αυτών. Ναι, μπράβο, ναι, υπάρχουν, ναι. Και αυτό δεν είναι απόλυτο το ότι επειδή τα τραγουδήσαν αυτοί, ότι δεν υπήρχαν άλλοι καλύτεροι. Τα δημιουργήσανε, διότι αναφέρονται πολλά χρόνια πριν τα περισσότερα, γιατί είναι ιστορικά
κλέφτηκαν αναφέρονται σε γεγονότα των κλεφτών και των αρματολών του 1821. Δεν είναι δυνατόν να τα δημιουργήσουν αυτοί οι καλλιτέχνες. Οπωσδήποτε υπήρχαν, ναι. Λοιπόν, για να κυνηγάμε τον χρόνο, να ακούσουμε και ένα τραγούδι μετά. Θέλω να μου πείτε λίγα πραγματάκια ακόμα. Είπε προηγουμένως ο Ηρακλής ότι κάθε περιοχή σας λατρεύει ξεχωριστά. Εσείς ξεχωρίζετε περιοχές που κάναν καλά πανηγύρια και που αισθανόσασταν σαν το σπίτι σας όταν τραγουδάγατε, ή παντού το ίδιο? Υπήρχαν πανηγύρια που ξεκινάγατε να πάτε, ξέρετε την αποδοχή του κόσμου, αλλά το χειρόσασταν και εσείς περισσότερο γιατί αισθανόσασταν σε πολύ οικείο περιβάλλον. Είχε και τα καλά του, να το πω έτσι, το πανηγύρι και καλούς χορούς και χρήματα. Ποια περιοχή αισθάνεστε ότι τώρα που θυμάστε πίσω σας ότι έκανε καλό πανηγύρι, να το πω έτσι, όπως λέμε? Εγώ θέλω να ξεχωρίζω καμία περιοχή. Επαγγελματική απάντηση μου βγήκε πολύ. Επαγγελματικό αντιαπάντηση. Για μένα, Κώστα και φίλοι Κυροδήμο, είναι όλες οι περιοχές το ίδιο για μένα. Εγώ έπαιρνα την τζαντούλα μου, έπαιρνα το μικροφωνάκι μου και πήγαινα σε όλη την Ελλάδα και όπου υπήρχε δουλειά και δεν ξεχώριζα. Υπάρχουν Έλληνες που είναι λεβέντες, περήφανοι, λοιπόν, τι να πω. Τότε να το θέσω διαφορετικά. Το πανηγύρι είναι για εσάς η κορυφαία στιγμή ενός δημοτικού τραγουδιστή? Το ξεχωρίζει σχέση με ένα μαγαζί που τραγουδάτε, με έναν γάμο? Το πανηγύρι είναι η κορυφαία στιγμή? Ναι, και ο γάμος παίζει τον ρόλο του και ο γάμος. Όχι, ενώ σαν εκδήλωση το πανηγύρι θεωρείτε ότι είναι η κορυφαία στιγμή για εσάς? Επειδή έχετε μπροστά σας 2.000-3.000 κόσμο, διασκεδάζει. Και στο γάμο γίνονται. Ωραία, ναι, όπως εσείς το αισθάνεστε. Είναι διπλή η χαρά στα συμπεθέρια. Θα σας κάνω ένα ερώτημα που... Εγώ πιστεύω ότι τα πανηγύρια πλέον έχουν χάσει την έγκλη την οποία είχαν. Και αυτό το γνωρίζετε εσείς. Ναι, σωστό. Δεν γινόταν. Δεν γίνονται τα πανηγύρια σήμερα όπως γινόταν παλιά. Ναι. Γινόταν στο φυσικό τους χώρο. Γινόταν στο φυσικό τους χώρο και υπήρχε μια ιεραρχία. Σήμερα στα πανηγύρια που τα περισσότερα αναβιώνουν οι σύλλογοι, οι πολιτιστικοί σύλλογοι αναλαμβάνουν και αναβιώνουν τα πανηγύρια, λοιπόν δεν υπάρχει αυτή η ιεραρχία όπως παλιά και χορεύει όλος ο κόσμος. Για εσάς τι φταίει, κύριε Τζαμάρα? Άλλο να περιμένει στη σειρά του ο καθένας και να αναγνωρίζεται από τους υπόλοιπους που χορεύουν ή και από τον κόσμο που τους βλέπει για πολλές ώρες. Σήμερα εκτονώνονται μέσα σε μικρό χρονικό διάστημα και γίνεται ένας πανζουρλισμός. Χορεύουν όσοι χωράνε πάνω στην πίστα. Υπάρχει διαφοροποίηση. Δεν έχουν την έγκλη τα πανηγύρια που είχαν πριν μερικά χρόνια. Η γνώμη δικιά σου ποια είναι, πού οφείλεται? Οφείλεται διότι άλλαξε η νοοτροπία το Έλληνα τώρα. Δηλαδή ο τρόπος διασκεδάσεως, λοιπόν. Και αυτό είναι βαρετό που όπως είπαμε νωρίτερα, να σηκώνεται μια παρέα και να χορεύουν οι ίδιοι και οι άλλοι να κάνουν θεατέ από κάτω. Τούτο όμως είναι χειρότερο ακόμα τώρα. Τούτο είναι χειρότερο ακόμα. Τι είναι το χειρότερο, ποιο είναι? Σηκώνονται όλοι απάνω, λοιπόν, και ο ένας πατάει τον άλλον τα πόδια. Δηλαδή δεν βρίσκω λύση, δηλαδή. Πώς το λέτε, δηλαδή. Δεν βρίσκω μια λύση καλύτερη. Είτε το προηγούμενο, ο τρόπος διασκεδάσεως ήταν προηγούμενα ή τώρα. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Ναι. Έχετε τραγουδήσει ποτέ σε ένα μαγαζί που δεν ήταν γεμάτο και πώς αισθανθήκατε? Πάω στην απέναντι πλευρά τώρα, λίγο τη δύσκολη πλευρά της δουλειάς σας. Ναι, βεβαίως, έτυχε πολλές φορές. Δηλαδή σε πανηγύρια εννοείς ή μόνιμα σε μαγαζί? Είδες τα μαγαζιά. Πώς αισθανθήκατε? Τα πρώτα χρόνια δουλεύανε και ήταν και πάρα πολλά μαγαζιά. Εγώ θυμάμαι όταν δούλευα στην Αθήνα ήταν 16 μαγαζιά. Και από τα 16 ξαπόσα είναι σήμερα. Ζήτημα είναι 5 και αυτά. Τι το ζουν. Και αυτά. Από πληροφορίες που έχουμε. Ναι, από πληροφορίες όπως λέει και ο Ηρακλής, λοιπόν. Δεν ακούει και καλά μαντάτα. Λένε στα πανηγύρια οι καλύτερες ώρες είναι οι πρωινές. Γιατί? Γιατί πίνεις ένα ποτηράκι παραπάνω? Όχι μόνο για τον τραγουδιστή. Ναι, γενικότερα. Γιατί είναι οι καλύτερες ώρες? Εγώ φαντάζομαι την ώρα εκείνη, αυτά που όλοι μας έχουμε βιώσει, ότι θα έρθει να σας ζητήσει ένα τραγούδι που αυτός που κάθεται θέλει να το ακούσει, να το χορέψει. Για ποιο λόγο? Κοίταξε. Πώς το βιώνει, αν μιλάς για τις καλλιτέχνες, θα σου πω. Οι καλλιτέχνες τώρα, οι πρωινές ώρες. Για εσάς μιλάμε. Ναι, οι πρωινές ώρες πάντα έρχεσαι στα μεράκια, όπως το λέμε εμείς. Στα μεράκια έρχεσαι ευθυμία. Από τον κόσμο από κάτω, λοιπόν, ενθουσιάζεσαι. Βλέπεις ανθρώπους, άλλος πληρώνει,
άλλος χορεύω ωραία. Λοιπόν, και από εκεί έρχεται αυτή η ευθυμία που λέμε και τραγουδάς καλύτερα. Εσείς ποιον θα μου λέγατε ότι είναι Μερακλής, τι είναι Μερακλής για εσάς? Από όσοι τόσα χρόνια έχετε δει στα πανηγύρια και στους χορούς, ποιον θεωρείτε Μερακλή? Κοιτάξτε, τον Μερακλή εγώ τον βλέπω αυτός που χορεύει ωραία. Αυτός κάνει περισσότερα νούμερα από έναν άλλον, τόσο λέγεται Μερακλής. Υπάρχει ταύτιση του χορευτή με του τραγουδιστή? Αν ταυτίζεται. Αν υπάρχει επικοινωνία. Ναι, βεβαίως υπάρχει. Υπάρχει επικοινωνία. Ναι, μπράβο. Καλά το έθεσε το θέμα αυτό. Λοιπόν, είχα ένα στη μεταμόρφωση καρδίτσες. Άμα σηκώνα και χορεύαν και χόρευε αυτός ο άνθρωπος, πέταει η ορχήστρα ολόκληρη. Η ορχήστρα ολόκληρη πέταει πραγματικά. Έτσι το θαύμασα τον άνθρωπο. Έκανε κατηχηγήσεις δηλαδή γύρω από το ρυθμό της μουσικής εκεί. Όλη η μουσική σηκώνονταν απάνω και το θαυμάζανε. Αυτό εννοείς επικοινωνία. Ναι, ναι. Να υπάρχει σχέση και επικοινωνία. Και οι Μερακλίδες που συνηθίζεται να χορεύουν τις πρωινές ώρες για πολλούς λόγους. Ο ένας λόγος είναι ότι όλο αυτό το διάστημα που διέρχονται μέχρι τις πρωινές ώρες έχουν ακούσματα και διεγείρονται με τα ακούσματα αυτά γιατί τους αρέσουν. Ο άλλος λόγος είναι το ότι έχουν πιει και, λογικό είναι. Και φυσιολογικό είναι και έχουν φάει, και ένας άλλος λόγος που θέλουν να έχουν χρόνο για να εκφραστούν. Και είναι γεγονός ότι ο χρόνος αυτών που χορεύουν τις πρωινές ώρες είναι πολύ περισσότερος για τους χορευτές αυτούς από το χρόνο που χορεύουν όταν ξεκινάει το πανηγύρι ή στο ενδιάμεσο. Και φυσικά έχετε και εσείς την άνεση αυτή και να επικοινωνείτε μαζί τους, και φυσικά έχουν και το έχουν προγραμματίσει εκ των προτέρων ότι θα πληρώσουν κιόλα. Τουλάχιστον αυτό εγώ γνωρίζω από τους Μερακλίδες που εκφράζονται τις πρωινές ώρες. Εκείνο το οποίο όμως τελευταία θέλω να κάνω την εξής τοποθέτηση και να πω ότι οι Μερακλίδες τελευταία χορεύουν πιο άργους ρυθμούς και πιο εκφραστικά, που για έναν χορευτή δεν είναι μόνο να χορεύεις τα βήματα, αλλά είναι και να εκφράζεις τον ψυχικό σου κόσμο. Και να επιλέγει και τα τραγούδια. Και να επιλέγει και τα τραγούδια. Ναι. Από εκεί διακρίνεται ο Μερακλής. Αυτό να σας πω τώρα, μην προλάβατε. Διαλέγει λοιπόν τα τραγούδια. Εσείς ξέρετε, όπως μου λέτε προηγουμένως, αναφέρατε έναν άνθρωπο στην καρδίτσα. Ναι. Στα πανηγύρια λοιπόν αυτά που έχετε τραγουδήσει, είχατε, να το πω έτσι, στο μυαλό σας μέσα ανθρώπους που ξέρατε ότι όταν θα σηκωθούν, δεν θα σας πω ονόματα, εγώ ξέρω ονόματα. Ναι. Έχω ασχοληθεί έτσι με ποιους ανθρώπους είχατε επικοινωνία που λέει ο Ηρακλής. Ναι. Που ξέρετε, θα σηκωθεί, θα μου ζητήσει αυτό το τραγούδι, θα χορέψει αυτό το τραγούδι. Έχετε ξεχωρίσει τέτοιες ιστορίες, τέτοιους ανθρώπους μέσα στην πορεία? Πολλές φορές. Πάρα πολλές φορές. Ναι. Υπήρχαν δηλαδή άνθρωποι που έρχονταν να ακούσουν τον Τζαμάρα όπου τραγουδούσε, ναι, να χορέψουν συγκεκριμένα τραγούδια. Και ήξερε και τι τραγούδια ακριβώς θα ζητήσει. Ναι. Και περιμένουν το πρωί για να χορέψουν. Θα μας πείτε καμιά ιστορία που έκανα πανηγύρι τώρα, καμιά παράξενη ιστορία? Γιατί φασαρίες δεν γίνονταν, φαντάζομαι, δεν έχετε τώρα ιστορίες. Θυμάστε καμιά ιστορία έτσι παλιά που σας έχει αρέσει ή από καλές στιγμές? Ό,τι θυμάστε κύριε Τζαμάρα, ό,τι θυμάστε, από καλές στιγμές εννοείται. Ναι. Τι να πρωτοθυμηθώ τώρα. Με πιάσατε εκεί στον ύπνο, ξέρεις. Σε 2 μέρες δεν περίμενα να γίνει. Αλλάζατε σειρά χορού. Ναι. Την αλλάζατε. Ναι. Κάπου ναι. Όχι τακτικά. Είχε ηρεμιστικά τους όμως. Όχι τακτικά. Πώς την αλλάζαμε? Παράδειγμα, ήταν να χορέψει ο Κώστας. Χόταν ο Ηρακλής. Η παρέα. Και με όλη η παρέα του Ηρακλή. Ναι. Έπιανα τον Κώστα, εγώ τον έψηνα. Κώστα, μήπως γίνεται να χορέψει ο Ηρακλής, γιατί βιάζει να φύγει. Έτσι να αλλάζαμε. Όχι ρίξιμο, ένα ψυχρό δηλαδή. Ναι. Τώρα, αν συνέβη καμιά φορά, δεν τα θυμάμαι. Τώρα τι να θυμηθώ. Λοιπόν, τελειώνοντας σιγά σιγά. Τραγουδάτε λοιπόν σχεδόν 40-50 χρόνια. 40. Με γέρασες Κώστα. Μακάρι να τραγουδήσετε ακόμα. Ακριβώς πόσα χρόνια ακόμα θα τραγουδάτε, να μου το πείτε?
Μιας και μου το βάνετε. Όσο θέλει ο Μεγαλοδύναμος. Ai τώρα την καπετά, όχ τι καπετάνιο, ως είσαι εσύ, όχ δεν ρίχνεις διόντο, ο φεκιά ωραία να συντά. Αχ, αχ, τώρα να συνταχτεί τα σχέρι σου. Αχ, αχ. Γεια σου Αποστολάκο μου, Ζαγκρί, με το κλαρίνο σου. Άι τώρα να συνταχθεί όχ τα σχέρι σου. Αχ, αχ, αχ. Άι τώρα να δούμε ποιος ας λείπει, ωραία μας λείπω. Άι τώρα μας λείπω διάκος από τα χθες. Αχ, αχ. Γεια σου Χριστάκο. Γαμάρα Γιώργο. Άι τώρα μας λείπω διάμαχα, μας λείπω διάκος από τα χθες. Όχ πάει στην άλλα αμάνα ορενή Τουρκή. Όχ νη Τούρκοι το ναι πιάσανε. Αχ, αχ. Πότε πρέπει να σταματάει ένας τραγουδιστής, πότε πρέπει να αποσύρεται από μόνος του? Όταν δεν προσφέρει. Μου είπε κάποιος συνάδελφός σας ότι ο καλλιτέχνης σταματάει όταν σταματάει το χειροκρότημα του κόσμου. Ναι, είναι αλήθεια. Αν στο κοινό λοιπόν, στον κόσμο αυτόν δεν αρέσεις και γίνεις βαρετός, πρέπει να σταματήσεις. Δεν αισθάνεσαι και εσύ καλά. Γιατί ξέρεις ο κόσμος δεν σε ανέχεται άλλο, πρέπει να σταματήσεις. Αλλά όταν λειτουργείς σωστά και τραγουδάς και κάνεις τα κέφια του κόσμου, δεν τρέχει τίποτα. Ο κόσμος θα σε αγαπάει, θα υπάρχουν ορισμένοι φίλοι, θα τους έχεις μαζί σου.
Εδώ στο σπίτι, στις καθημερινές σας, Ναι, ασχολείστε με το τραγούδι. Κάθε μέρα. Εκτός από το στίχο. κάθε μέρα. Προπονείστε να το πω έτσι. Κάθε μέρα, κάθε μέρα. Πόσες ώρες τη μέρα? 5 ώρες. 5 ώρες. Στα οποία τραγουδάτε ή γράφετε ή ακούτε μουσική. Ακούω, τραγουδάω και γράφω. Τον αναζητούν ακόμη και πιστεύω ότι θα τον αναζητούν για πολλά χρόνια ναι, ακόμη. πριν φτάσουμε στον Τον αγαπούν και θα σας πω και το εξής. Επειδή επισκέπτομαι τακτικά το καφενείο των μουσικών και βρισκόμαστε... Το στέκι μας είναι. Το στέκι, ναι. Ναι. Βρισκόμαστε και πίνουμε καφέ. Πολλές φορές μου έχει τραγουδήσει μέσα στο καφενείο. Του ζητάω εγώ να μου πει το τάδε τραγούδι και μου Θα μου τραγουδάει. αφιερώσει ένα τραγούδι στον επίλογο εδώ χωρίς μουσική. Εδώ λοιπόν σπίτι ασχολείστε. Θέλω να φτάσω κάπου. Ναι. Οι πρώτοι κριτές, η γυναίκα σας και οι εγγόνες σας ακούνε? Όχι. Δεν θέλω να ενοχλώ κανέναν. Έχω το γότμα, το βάζω τα ακουστικά στα αυτιά μου και ακούω εγώ χωρίς να ενοχλώ κανέναν. Δεν ενοχλείς απλά. Δεν περιμένω κριτές. Οι μικροί εγγονοί ή οι εγγονές μπορεί να κάποια στιγμή ακούγοντάς σας και πολλές φορές να έχουν και αυτή την παρέμβαση τους. Καταρχήν θα θέλατε να ασχοληθούν τα κορίτσια με το δημοτικό τραγούδι? Θα θέλατε να έχετε διάδοχο μέσα στην οικογένεια? Δεν υπάρχει περίπτωση να ασχοληθούν. Γιατί τα παιδιά τα νέα τώρα έχουν αλλάξει πορείες. Λοιπόν, μακάρι, ειλικρινά σου λέω, θα πεις ότι και αν γινόταν τραγουδίστρες και τι έγινε. Και αν γίνει η μεγάλη μου κόρη, γιατί έχω 2 εγγόνια. Η μεγάλη κόρη μου, η εγγονή μου, τελειώνει το Λύκειο φέτος, ο Ηρακλής ξέρει. Λοιπόν, την έχω το πιάνο εκεί πέρα, πηγαίνει 12 χρόνια, εγώ 2. Λοιπόν, να ασχοληθεί, να γίνει μια καθηγήτρια, έστω και τραγουδίστρια ακόμα. Να είναι όμως γνώση των πραγμάτων. Με τη μουσική της, να διαβάζει φωνητική μουσική. Τα εφόδια της. Α, μπράβο. Έτσι θα συμφωνήσω. Τώρα να γίνει μια απλή τραγουδίστρια δεν λέει τίποτα. Μιας και μου το είπατε αυτό, σας ενοχλεί το γεγονός έτσι, σαν άνθρωπο της μουσικής, βλέποντας αυτή την πληθώρα τραγουδιστών σήμερα? Όλοι σήμερα γίνονται τραγουδιστές. Είτε δημοτικοί είτε μη δημοτικοί. Ο καθένας παίρνει από ένα μικρόφωνο. Το θεωρείτε ότι είναι κακό δείγμα των καιρών μας? Κοίταξε, άμα διαθέτουν τα προσόντα. Συγχωρέστε με, δεν τα διαθέτουν κι όλοι τώρα. Δεν τα διαθέτουν κι όλοι. Αλλά δεν βλέπω. Πολλοί ασχολούνται χωρίς δεν υπάρχουν προσόντα σε ορισμένους ανθρώπους. Φτάνει καμιά φορά μόνο το ταλέντο? Λέμε αυτό είναι ταλέντο στο τραγούδι. Φτάνει μόνο αυτό, είναι και καλλιέργεια όπως είπατε προηγουμένως, το να δουλέψει σε αυτό το πράγμα με οδηγία, με κάποιες άλλες γνώσεις? Κοίταξε, το ταλέντο, όταν λέμε ταλέντο, δηλαδή τραγουδάει εννοούμε. Έτσι. Δεν φτάνει το ταλέντο. Πρέπει να έχει άλλα προσόντα. Πρέπει να έχει την παιδεία, πρέπει να έχει τη μόρφωση από που χρειάζεται. Αύριο θα βγει στην κοινωνία, θα συναντήσει 3.000 άτομα κάτω. Λοιπόν, θα τον πλησιάσουν άνθρωποι, θα τον μιλήσουν. Είναι πολλοί λόγοι. Σεβασμός. Στην πορεία σας αυτή μέσα στο τραγούδι, ποιος άνθρωπος σας στήριξε περισσότερο από όλους? Η γυναίκα σας? Κοίταξε, η γυναίκα μου είναι μια γυναίκα που ζούμε 40 χρόνια μαζί, κολόνα. Γιατί μιλάμε για δύσκολη δουλειά. Όπως έχει 10 κολόνες στο σπίτι μου, συν και μια κολόνα η γυναίκα μου. Μάλιστα. Το δέχτηκε, γιατί εσείς δουλεύετε δεν είναι δύσκολες ώρες. Δύσκολο επάγγελμα, Ναι. με πολλά προβλήματα. Προβληματάρες. Θα πρέπει να ανέχετε η γυναίκα σας το χρόνο που απουσιάζετε. Πρέπει να συμβαστεί οπωσδήποτε. Ναι. Και αυτό είναι σημαντικό για έναν καλλιτέχνη. Τελειώντας Για τη Σαββατοκύριακα να λείπω συνέχεια. Το καλοκαίρι, όλο το καλοκαίρι. γιορτές. Χριστούγεννα, Πάσχα, γιορτές, αυτά εγώ λείπω, πάει για δουλειά. Ποιο τραγούδι θα μας πει τώρα πριν τελειώσουμε? Φωνάξτε τα παιδιά. Ωρε βασιλικός πουλάκι μου, ωρε βασιλικός μύριζε εδώ. Ο βασιλικός μύριζε εδώ, κάποια τον έχει στο χώρο. Ωρε βασιλικός και μαζούρανα, με ένα πουλί θα στείλω γράμμα.
Ωρε τον έχει κοπουλάκι μου, τον έχει κόρη του παπά. Άιντε τον έχει κόρη του παπά, πλεγμένον μέσα στα μαλλιά. Ωρε βασιλικός και μαζουράνα, με ένα πουλί θα στείλω γράμμα. Γεια σου ρε Αποστολάκο. Ζαμάρας ο Γιώργος, εγώ τον γνωρίζω πολλά χρόνια τον Γιώργο. Δεν χρειάζεται καμιά ιδιαίτερη συζήτηση να κάνουμε. Ο Γιώργος είναι ένας εξαίρετος τραγουδιστής, πάνω απ' όλα και καλός άνθρωπος, και θα αφήσει μια εποχή για το δημοτικό τραγούδι. Και μακάρι να ήταν και άλλοι τραγουδιστές που βγαίνουν σήμερα να πάνε στα χνάρια του Γιώργου. Τον κύριο Τζαμάρα τον λένε στρατηγό. Απόψε στρατηγός διάταξε. Μου λένε στο πέρα σπίτι μου 9 η ώρα. Ήμουν εδώ πέρα. Χάρηκα πάρα πολύ που παίξαμε μαζί με τον κύριο Τσαχρή, ένα εξαίρετο κλαρίνο. Δημοτικά τραγούδια. Ο κύριος Τζαμάρας είναι μια ιστορία στο δημοτικό τραγούδι. Εδώ και 40 χρόνια περίπου υπηρετεί αυτή τη μουσική. Εξακολουθεί ακόμα με την ίδια δύναμη και όπως ακούσατε είναι ο ίδιος και καλύτερος. Χρόνια πολλά. Να ευχαριστήσω το κανάλι 1, τη διεύθυνση και το αξιότιμο προσωπικό. Και να ευχηθώ χρόνια πολλά σε όλους και καλή χρονιά να έχουμε. Επίσης θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συναδέρφους μου, τον φίλο μου τον Χρήστο που ήρθε στο σπίτι μου απόψε, μας συνόδεψε. Τον άρχοντα του Δημοτικού Τραγουδιού, τον Απόστολο του Τζαχρή, τον Λεβέντε μου εδώ, τον Καμάρε μου εδώ. Να είσαι καλά Αποστολάκου, να είσαι καλά Χριστό. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας. Αετέψε αυτή δουλειά, αμά στον κόσμο μην μπαίνεσαι. Ωχ, αμάν εγώ ήμουν που σε γλεντάγα και τώρα μ' απαρνιέσαι. Αχ, δουνιά μου, δε σε γλέντε σε καρδιά μου. Αχ, δουνιά μου, πενεμένε, δε σε γλέντε σαν καημένε. Ωρε σαν βγαίνει ο ήλιος στο πρωί, με βρίσκε πάντα μόνο. Ωχ, αμάτι σου έχω κάνει βρεζόν ή και λιώνω μες στον πόνο. Αχ, δουνιά μου, δε σε γλέντισε καρδιά μου. Αχ, δουνιά μου,
πένε μένε, δε σε γλεντέ σαν καημένε.